Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσετε τη δημιουργία μιας στεγάνωσης πλήρους βατότητας αλλά και υψηλής αισθητικής. Η λανθασμένη εντύπωση ότι τα πλακίδια δημιουργούν μια στεγανή επιφάνεια, αλλά και η τοποθέτησή τους σε εξωτερικούς χώρους χωρίς αρμούς διαστολής ή με αμφιβόλου ποιότητος κόλλες, έχουν πάντα το ίδιο αποτέλεσμα: την καταστροφή τους και την εισρωή υγρασίας κάτω από αυτά. Για την κατασκευή του χαλαζιακού δαπέδου θα χρησιμοποιήσουμε έγχρωμη χαλαζιακή άμμο σε διάφορες κοκομετρίες και τις πολυουρεθανικές τριτίνες Υπερντέσμο TAF και Υπερντέσμο ADIE. Πρόκειται για δύο υλικά με πάρα πολύ μεγάλη αντοχή σε μηχανικές και θερμικές καταπονήσεις, καθώς και εξαιρετική αντίσταση στις καιρικές συνθήκες και στη UV ακτινοβολία. Συνοψίζοντας, τα κύρια χαρακτηριστικά της στεγάνωσης που παρακολουθήσατε είναι το μικρό της πάχος, περίπου 5 χιλιοστά, η πλήρης βατότητά της, η πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής της, αλλά και ότι σε κανένα σημείο της εφαρμογής δεν χρησιμοποιήθηκε υδρόφυλλο υλικό.